Σας χαιρετώ από την όμορφη απείραθο Νάξου, είναι το χωριό του Μανώλη του Γλέζου και από εδώ που βρίσκομαι και κάνω τις διακοπές μου θα σας κάνω τη δεύτερη αυτή ομιλία μου στο διεθνές πλέον φεστιβάλ για τον Πυθαγόρα που διοργανώνει ο Δήμος Δυτικής Σάμου. Είμαι ο Δημήτρης ο Μαργαρίτης, είμαι μουσικός, φυσικός και συγγραφέας αυτών των δύο βιβλίων και με την ευκαιρία αυτή ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τους διοργανωτές για αυτή την ευκαιρία που μου δίνουν να ξαναμιλήσω, να πω δύο λόγια για τον Πυθαγόρα, για τη μουσική και για την επιστήμη που τόσο πολύ αγαπώ. Θα μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή εισαγωγή, μιας και βρίσκομαι σε αυτόν τον τόπο, η οποία δεν είναι εκτός θέματος. Ήθελα να πω δύο πράγματα για τον τόπο αυτό, με ποια έννοια, με την έννοια ότι από τα παιδικά μου χρόνια που έρχομαι εγώ εδώ για διακοπές, όλα αυτά που θα σας παρουσιάσω έχουν ενσωματωθεί μέσα στα γονίδια μου και θα διαπιστώσετε και από μόνοι σας ότι ό,τι σας πω εδώ για τον τόπο, σε αυτή τη μικρή εισαγωγή, είναι στοιχεία που περιλαμβάνονται στο κυρίως μέρος της ομιλίας μου. Η Νάξος λοιπόν είναι ένα νησί των Κυκλάδων, όπου είναι έντονο το στοιχείο του Απόλλωνα και του Διονύσου, δηλαδή αυτού του διεισμού που περιγράφει ο Νίτσε στο περίφημο βιβλίο του «Γέννηση της Τραγωδίας». Ο Απόλλωνας αρχικά έχει έντονη παρουσία, αφενός μεν υπάρχει χωριό με το όνομα Απόλλωνας στα βόρεια του νησιού, όπου εκεί υπάρχει και ο περίφημος μαρμάρινος κούρος σε δημόσια έκθεση και φυσικά είναι το ιερό του Απόλλωνα με την περίφημη πορτάρα που είναι γνωστή σε όλο τον κόσμο. Το ιερό αυτό του Απόλλωνα έχει την ιδιαιτερότητα, σε αντίθεση με το συνηθισμένο προσανατολισμό που έχουν οι ναοί εκείνης της εποχής και της περίοδου Ανατολή και Δύση, ή έστω Βοράς-Νότος, όπως είναι ο ναός του Επικούριου Απόλλωνα στις βάσεις στην Πελοπόννησο, ο ναός αυτός του Απόλλωνα εδώ στην Άξο, από τον οποίο φυσικά σώζεται μόνο η πορτάρα, έχει προσανατολισμό και στοχεύει βόρειο-δυτικά κατευθείαν στη Δήλο. Η Δήλος είναι μερικά μίλια μακριά το ιερό νησί του Απόλλωνα. Να φανταστείτε ότι τα παιδιά από το σχολείο εδώ πέρα τα πηγαίνουν ημερήσια εκδρομή με το καϊκάκι στη Δήλο. Είναι από τα τυχερά του τόπου αυτού. Αντίστοιχα το διονυσιακό στοιχείο, υπάρχει βεβαίως στο μύθο του Θησέα που γυρίζοντας από την Κρήτη, έχοντας σκοτώσει το Μινόταυρο φυσικά και έχοντας μαζί του την Αριάδνη, αφήνει την Αριάδνη στην Άξο επειδή την είχε ερωτευτεί ο Διόνυσος και δεν μπορούσε φυσικά να κάνει τίποτα άλλο παρά να την αφήσει. Είναι μάλιστα τα λουτρά της Αριάδνης πάλι στη δυτική πλευρά της Νάξου. Οι παραδόσεις του Διονύσου υπάρχουν και σε κάποια έθιμα αποκριάτικα που γίνονται εδώ στα χωριά, βακχικά, δηλαδή βακχικά έθιμα με φαλούς διονυσιακούς. Και υπάρχει φυσικά και το ιερό πάλι στη δυτική πλευρά της Νάξου, στην ίδια πλευρά που είναι και το ιερό του Απόλλωνα, υπάρχει το ιερό του Διονύσου, στα Ήρια. Το άλλο που ήθελα να πω για τον τόπο είναι να πω δύο λόγια για τα βουνά. Το ένα, το βουνό το βλέπετε πίσω μου ήδη στο φόντο, είναι το όρος Φανάρι στην πλαγιά του οποίου είναι χτισμένη η Απείρανθος, το χωριό. Το Φανάρι κατά τους λόγιους του τόπου εδώ ετυμολογείται από τον Πάνα και τον Άρη. Πανάρι, Φανάρι. Λίγο πιο νότια
βρίσκεται το όρος Ζας και είναι το βουνό του Δία, του Ζεύς. Απλά εδώ πέρα έχει επικρατήσει και λέγεται Ζας, με αντίστοιχους μύθους να το, να το συντροφεύουν, όπως οι μύθοι που υπάρχουν στην Κρήτη για τα βουνά της Κρήτης, με τα σπήλαια όπου μεγάλωσε ο Δίας κτλ. Κτλ. Υπάρχει επίσης στην ανατολική πλευρά της Νάξου ένας βράχος, ο βράχος του Αζαλά, που πάλι κατά τους τοπικούς λόγιους ετυμολογείται από το Ζας, Δίας, Αλός, δηλαδή ο Δίας της θάλασσας. Πολλές φορές θυμάμαι, συγκρίνοντας δηλαδή την δυτική πλευρά της Νάξου που είναι γεμάτη με τα ιερά του Απόλλωνα και του Διονύσου και την ανατολική πλευρά που δεν έχει στην ουσία τίποτα, θυμάμαι το αντίστοιχο θέμα με την Αθήνα και τη Σπάρτη, που η Αθήνα ήταν φυσικά γεμάτη με τους Παρθενώνες, η Σπάρτη δεν υπήρχε κανένα μνημείο να θυμίζει την ένδοξη ιστορία, και θυμάμαι πάντοτε την ρίση του ποιητή ότι η Σπάρτη δεν είχε ανάγκη να μείνει μνημεία, γιατί είχε τον Ταΐγετο. Κατά τον ίδιο τρόπο και η ανατολική πλευρά της Νάξου δεν είχε ανάγκη από μνημεία, γιατί είχε ακριβώς αυτό το βράχο του Αζαλά, τον βράχο του Δία. Λίγο πιο ανατολικά, απέναντι δηλαδή από το βράχο του Αζαλά, υπάρχουν οι νήσοι των Μακάρων, που κατά τον Πλάτωνα ήταν οι πύλες του κάτω κόσμου, και λίγο νοτιότερα η Κέρος, όπου εκεί πέρα είναι η Κέρος, μάλιστα μοιάζει πάνω στη θάλασσα με μία ξαπλωμένη κόρη, κοιμόμενη κόρη, και είναι το νησί όπου βρέθηκε ο περίφημος αρπιστής της Κέρου. Όλες αυτές τις λέξεις που χρησιμοποίησα, με τους θεούς, με τους αρπιστές και όλα αυτά, έχουν σημασία, γιατί συμπεριλαμβάνονται παρακάτω και στο κύριο μέρος της ομιλίας. Στην πρώτη μου λοιπόν ομιλία είχα ξεκινήσει με λίγα στοιχεία για το μονόχορτο του Πυθαγόρα. Ο Πυθαγόρας λοιπόν είχε πάρει μία χορδή και μελετούσε τους ήχους που παράγονταν από την χορδή αυτή. Στη συνέχεια άρχισε να μοιράζει τη χορδή στα δύο, στα τρία, και παρατήρησε πάλι ότι αντίστοιχα οι παραγόμενοι ήχοι διπλασιάζουν ή τριπλασιάζουν το τονικό τους ύψος. Αυτό είχαμε πει ότι δημιουργεί αμέσως τους αριθμούς, εφόσον από το 1 δημιουργείται το 2 ή το 3 ή το 1 δεύτερο ή το 1 τρίτο, και δημιουργούνται και οι πράξεις με την έννοια της διαίρεσης, αφού διαιρώ, και του πολλαπλασιασμού, αντίστοιχα επειδή διπλασιάζεται ή τριπλασιάζεται αντίστοιχα το τονικό ύψος. Το σημαντικότερο βέβαια που έκανε με αυτή τη διαδικασία ο Πυθαγόρας είναι που αντιστοίχησε τις χορδές και τους ήχους στην κίνηση των πλανητών. Και είχε αντιστοιχίες, είχαμε πει, τους 7 τότε γνωστούς πλανήτες, στις 7 νότες που μπορούσε να παράγει με το τέντο, με τα διαδοχικά τεντώματα ή με τις διαδοχικές υποδιαιρέσεις μιας χορδής. Και αυτό το έκανε διότι είχαν καταλάβει από τα αρχαία χρόνια ότι αυτή η περιοδική κίνηση ενός πλανήτη γύρω από έναν άλλον έχει ακριβώς τις ίδιες ιδιότητες με τις ιδιότητες μιας χορδής. Λέω πάρα πολύ απλά για να το καταλάβουμε ότι εφόσον μία χορδή, όταν τη μοιράσουμε στα δύο, παράγεται ο διπλάσιος ήχος διπλάσιας συχνότητας, διπλασιάζεται το τονικό ύψος, διπλασιάζεται η συχνότητα, το ίδιο ακριβώς συμβαίνει με ένα ουράνιο σώμα. Αν για παράδειγμα η σελήνη έρθει στη μισή απόσταση από αυτή που είναι τη Γη, θα διπλασιάσει και αυτή τη συχνότητά της. Είναι ακριβώς το ίδιο, η ίδια διαδικασία που ισχύει στις χορδές, ισχύει και στους πλανήτες. Εγώ θα το προεκτείνω λιγάκι τώρα όλο αυτή τη θεώρηση του Πυθαγόρα, θα πάρω όλους αυτούς τους μύθους και θα φτιάξω έναν δικό μου παραμύθο ή παραμύθι ίσως. Δεν στηρίζομαι καθόλου σε πηγές, είναι δικές μου εικασίες, τις οποίες εγώ τις βρίσκω γοητευτικές
Και γι' αυτό το λόγο σας τις παρουσιάζω και σε εσάς και ελπίζω να βρείτε κι εσείς κάποιο ενδιαφέρον. Θέλοντας λοιπόν να διατηρηθεί αυτή η γοητευτική ιδέα του Πυθαγόρα ότι η χορδή αντιστοιχεί σε έναν πλανήτη, σε μία πρώτη μετεξέλιξη αυτού του φαινομένου, της μιας χορδής, θα μπορούσε να είναι ένα όργανο που έχει τρεις χορδές. Και μάλιστα να είναι κουρδισμένες κατά πέμπτες. Κατά πέμπτες κουρδίζονται ακόμα και σήμερα φυσικά, αλλά και από τότε, γιατί είναι το φυσικό διάστημα που προκύπτει με τη διαίρεση ακριβώς του μονόχορδου. Οι τρεις χορδές λοιπόν αυτές, ας θεωρήσουμε ότι αντιστοιχούσαν στους τρεις βασικούς πλανήτες που παρατηρούσαν. Δηλαδή τη Γη που πατάμε, εδώ που πατάμε, ο ήλιος το λαμπρότερο και το φεγγάρι το λαμπρότερο του νυχτερινού ουρανού. Άρα έχουμε αμέσως μία αντιστοίχηση ενός οργάνου με τρεις χορδές στους τρεις βασικούς πλανήτες. Θα ήθελα να πω κάποια στοιχεία αρμονίας μουσικής, να αναφέρω ότι από αυτές τις τρεις νότες, δηλαδή τρεις νότες κατά πέμπτες, με διαφορά μίας πέμπτης κάθε μία από την άλλη, από τις συγχορδίες λοιπόν που προκύπτουν από αυτές τις τρεις νότες μπορεί να εναρμονιστεί ένα οποιοδήποτε μουσικό κείμενο. Άρα, ήδη η μουσική πληρότητα ενός τέτοιου οργάνου είναι εμφανής. Αξίζει να αναφέρω επίσης και τις ονομασίες αυτών των νοτών, δηλαδή στην σύγχρονη αρμονία συνηθίζει να λέμε την πρώτη νότα, τη βασική, να τη λέμε τονική, αυτή που είναι μία πέμπτη χαμηλότερα, άρα μία τέταρτη ψηλότερα, είναι η υποδεσπόζουσα και αυτή που είναι μία πέμπτη ψηλότερα είναι η δεσπόζουσα. Αμέσως, αν αντιστοιχίσουμε την τονική στη Γη, εδώ που πατάμε, η δεσπόζουσα θα μπορούσε να είναι ο ήλιος που δεσπόζει στον ουρανό. Αυτό αμέσως, εκτός λοιπόν από ένα μουσικό όργανο, θα μπορούσε να πει κανείς ότι είχαν αναπτύξει έναν τρόπο μουσικής σύνθεσης, ο οποίος θα ήταν ίσως ένας μηχανισμός που θα αναπαριστούσε τα φυσικά, τα ουράνια φαινόμενα. Θα μπορούσε λοιπόν αυτός ο μηχανισμός της παραγωγής της μουσικής μέσω αυτού του μουσικού οργάνου να ήταν ένας μηχανισμός που θα μπορούσε να περιγράφει τον ημερήσιο κύκλο ή θα μπορούσε να περιγράφει τις φάσεις της σελήνης ή ακόμα μία έκλειψη. Έτσι λοιπόν προκύπτει ένα μουσικό όργανο το οποίο είναι συγχρόνως και ένα όργανο παρατήρησης του ουρανού. Είναι δηλαδή ένας πρώιμος αστρολάβος ή ένας πρώιμος μηχανισμός των αντικυθύρων. Σε ένα δεύτερο στάδιο μετεξέλιξης αυτού του μουσικού οργάνου θα προσθέθηκαν ίσως άλλες δύο χορδές, οι χορδές του Δία και του Κρόνου. Είναι οι αμέσως λαμπρότεροι μετά τον ήλιο και τη σελήνη, στον νυχτερινό ουρανό, και η σημασία τους ήταν μεγάλη, καθώς ξέρουμε από τις κοσμογονίες ή από τη θεογονία του Ισιώδου διάφορα στοιχεία και πόση σημασία είχε η επικράτηση τελικά των θεών με το Δία έναντι του Κρόνου και τη δημιουργία, ας το πούμε, του ανθρωπίνου γένους όπως το ξέρουμε. Θα πω λίγα στοιχεία για αυτό τον μύθο, όπως τον περιγράφει ο Ισίωδος. Λέει ότι στην αρχή ήταν το χάος και αμέσως μετά δημιουργήθηκε ο ουρανός και η Γαία και ο ουρανός κάνανε τα παιδιά τους τους Τιτάνες, όπου ο ουρανός, επειδή φοβότανε μη του πάρουν την εξουσία, τα φυλάκισε.
ο Κρόνος κατάφερε και γλίτωσε και επικράτησε τελικά του ουρανού. Αλλά κατά μάνα, κατά κύριε, ο Κρόνος έκανε τα ίδια πράγματα με τη γυναίκα του τη Ρέα, ο Κρόνος με τη Ρέα λοιπόν, τα παιδιά τους που γεννούσαν ο Κρόνος τα έτρωγε, ο Δίας κατάφερε και γλίτωσε, ελευθέρωσε τα αδέλφια του, τους Ολύμπιους θεούς φυσικά, και επικράτησαν έναντι του Κρόνου και γίνανε οι θεοί το δωδεκάθεο που γνωρίζουμε μέχρι και σήμερα. Η τρίτη μετεξέλιξη του μουσικού αυτού οργάνου που ολοκληρώνει και την κατασκευή της λύρας, όπως την ξέρουμε, της αρχαιοελληνικής λύρας, είναι να προσθεθούν δύο χορδές ακόμα. Είναι οι χορδές του Άρη και της Αφροδίτης, είναι επίσης τα δύο φωτεινότερα στον έναστρο ουρανό, οι δύο φωτεινότεροι πλανήτες. Και αυτοί έχουν πάλι κατά την ίδια έννοια που έχει ο Απόλλωνας και ο Διόνυσος που λέγαμε λίγο πριν και το περιγράφει ο Νίτσε, έχουν και αυτοί έτσι μία διπολικότητα, είναι δύο διαφορετικοί θεοί, ο ένας φυσικά είναι άνδρας και θεός του πολέμου, σκληρός, τραχής, εκφραστής της δύναμης, της επικράτησης κτλ. Κτλ. Και η Αφροδίτη είναι η θεά της ομορφιάς, του έρωτα, της θηλυκότητας, της απαλότητας, δηλαδή δύο τελείως αντίθετα πράγματα μεταξύ τους. Αυτοί οι δύο θεοί είναι γνωστό ότι ήταν και ζευγάρι, κατά μία έννοια, στους αρχαίους μύθους. Με την προσθήκη λοιπόν αυτών των δύο χορδών ακόμα, του Άρη και της Αφροδίτης, για να ολοκληρωθεί η 7χορδη λύρα, τι έχει γίνει? Η σύζευξη αυτών των δύο θεών, κατά τη γνώμη μου, είναι εκείνο το στοιχείο που δημιουργεί τη μεγάλη ποίηση. Η μεγαλύτερη ποίηση, κατά κοινή ομολογία, είναι τα έπι του Ομήρου. Τα έπι του Ομήρου τι περιγράφονται? Περιγράφουν ηρωικά κατορθώματα, πολέμους, αγώνες κτλ. Κτλ. Δηλαδή δύσκολες καταστάσεις με τραχύτητα, και όλα αυτά φυσικά εκφράζονται με τη γλώσσα της ποίησης, η οποία γλώσσα της ποίησης κρύβει μία θηλυκή πλευρά, έναν ερωτισμό, μία απαλότητα. Η σύσσεψη λοιπόν αυτών των δύο θεών που επιτυγχάνεται στην επική ποίηση είναι ένα στοιχείο που δημιουργεί ακριβώς αυτό, τη μεγάλη ποίηση. Θα αναφέρω ορισμένα παραδείγματα ακόμα για να τεκμηριώσω όσο μπορώ αυτόν τον ισχυρισμό. Στη σύγχρονη εποχή, ο μεγάλος μας ποιητής είναι ο Διονύσιος Σολωμός. Ο Διονύσιος Σολωμός έχει εκφράσει και έχει περιγράψει την Επανάσταση του 21 πάλι με αυτή τη γλώσσα, τη θηλυκή, την ερωτική της ποίησης. Ο Οδυσσέας Ελίτης αντίστοιχα έχει περιγράψει το έπος του 40 με τη γλώσσα της ποίησης. Για να μην ξεχάσουμε επίσης και τους ποιητές οι οποίοι θέλανε να μνημονεύονται για τα ηρωικά τους κατορθώματα, για την συμμετοχή τους σε μάχες. Ο Αισχύλος ξέρουμε ότι είχε ζητήσει να γραφτεί στο μνήμα του ότι πολέμησε στη μάχη του Μαραθώνα και όχι ότι έγραψε τις τραγωδίες. Ο Καβάφης έχει γράψει ποίημα πάνω σε αυτό, σε αυτή την ιστορία με τον Αισχύλο, και φυσικά τώρα το θυμήθηκα, ο Καβάφης είναι επίσης ένας ποιητής που αναφέρθηκε σε ηρωικά κατορθώματα, σε πολεμικά κατορθώματα, με την
αδιαφυσβήτητα θηλυκή και ερωτική πλευρά της ποίησής του. Θερμοπύλες, έτσι, ηχάκι, οι προσπάθειές μας να τον τρώω κτλ. Κτλ. Με την προσθήκη λοιπόν και αυτών των δύο τελευταίων χορδών, του Άρη και της Αφροδίτης. Α, ξέχασα να πω, να αναφέρω επίσης, εκτός από τον Εσχύλο, το Δάντη, το Θερβάντες, που ήταν και αυτοί είχαν πολεμήσει σε μάχες, και φυσικά το Λόρδο Βίρονα, ο οποίος είναι γνωστό ότι πέθανε στο Μεσολόγιο. Με την ολοκλήρωση λοιπόν της επτάχορδης λύρας, με την προσθήκη και των τελευταίων δύο θεών, δύο πλανητών, του Άρη και της Αφροδίτης, λαμβάνει χώρα η περίφημη κλοπή των βοδιών του Απόλλωνα από τον Ερμή. Ο Απόλλωνας μαθαίνει για το γεγονός και ο Ερμής, προφανώς ο ψυχοπομπός Ερμής, για να εξηλαιώσει τον Απόλλωνα, κατασκευάζει τη λύρα, την αρχαιοελληνική λύρα, όπως τη γνωρίζουμε μέχρι και σήμερα. Τι έκανε δηλαδή, πήρε το όστρακο της Χελώνας, τα κέρατα του βοδιού, τα έντερα του βοδιού ή του γουρουνιού και τα έκανε χορδές και κατασκεύασε την αρχαιοελληνική λύρα. Τη δόρισε στον Απόλλωνα και φυσικά ο Απόλλωνας του πέρασε οποιοσδήποτε θυμός και έγινε και έμεινε ως ο θεός της μουσικής. Σε αυτό το σημείο και πριν φτάσω να ολοκληρώσω τη σκέψη μου, ήθελα να κάνω μία μικρή παρένθεση, μιας και αναφέρθηκα στο πώς κατασκευάστηκε από τον Ερμή η αρχαιοελληνική λύρα, να πω δύο λόγια για τα γενικώς για την κατασκευή των οργάνων. Όλα αυτά φυσικά που λέω και είναι συγκεντρωμένα εδώ με την έννοια μιας ενιαίας ομιλίας, βρίσκονται μέσα στα βιβλία μου, έτσι. Μπορεί να τα βρει κανείς μέσα στα βιβλία μου όλα αυτά τα στοιχεία. Λοιπόν, ο άνθρωπος λοιπόν από τη στιγμή που γεννιέται ή από τη στιγμή που υπήρξε για πρώτη φορά, κουβαλάει μαζί του δύο μουσικά όργανα μέσα στο σώμα του. Είναι φυσικά η καρδιά. Η καρδιά είναι ο ρυθμός, γιατί μουσική χωρίς ρυθμό δεν υπάρχει, και είναι και η φωνή του, με την οποία μπορούσε να τραγουδήσει. Ο άνθρωπος λοιπόν όσο προχωρούσε στην ιστορία παρατηρούσε τα πουλιά και τα ζώα, τις φωνές τους, το τραγούδι των πουλιών κτλ. Κτλ. Προσπαθούσε να τα μιμηθεί φυσικά με τη φωνή του, αλλά παρατήρησε κιόλας πως σφυρίζει ο αέρας μέσα όταν περνάει στις καλαμιές. Και πήρε και το κούφιο το καλάμι και είδε ότι φυσώντας το κι αυτός μπορούσε να βγάλει ήχο, και παρατήρησε ότι αυξομειώνοντας το μήκος του καλαμιού αλλάζει ο ήχος, είναι αντίστοιχο με το μήκος της χορδής που λέγαμε στην αρχή. Από το καλάμι λοιπόν έφτιαξε τον αυλό του Πάνα. Είναι το όρος Φανάρι, Πάνα, Άρη, πίσω μου, έτσι. Φτιάξε τον αυλό του Πάνα, όπου είναι διατεταγμένοι σωλήνες διαφορετικού μήκους, όπως είναι η φυσαρμόνικα, και μπορούσε να παράγει μελωδία συνδυάζοντας αυτά τα διαφορετικά μουσικά ύψη. Επίσης, βρήκε αργότερα ότι χαράσοντας τρύπες πάνω στον ένα αυλό, πάνω στο ένα καλάμι, αυξομείωνε στην ουσία το μήκος της στήλης του αέρα μέσα στο καλάμι, και μπορούσε να αλλάξει τα τονικά ύψη σε ένα καλάμι, ανοιγοκλίνοντας τρύπες. Αυτό ήταν και πιο οικονομικό, έτσι. Δεν χρειαζόταν να χαλάσει μια σειρά καλαμιών, να φτιάξει διάφορα μήκη, αλλά με ένα καλάμι, με τρυπούλες, μπορούσε να πετύχει το ίδιο πράγμα. Από αυτόν τον αυλό προκύψαμε όλα τα σύγχρονα ξύλινα όργανα που γνωρίζουμε μέσα σε μια συμφωνική ορχήστρα, δηλαδή το φλάουτο, το όμποε, το κλαρινέτο και γιατί όχι και το φαγκότο.
Αντίστοιχα με τα ξύλινα όργανα βρήκε το κέρατο του ζώου, του πεθαμένου ζώου. Το στριφωτό το κέρατο. Και αφού είχε αφαιρεθεί ο μύελος, πρόσεξε ότι και αυτό όταν το φυσήξει μπορούσε να παράγει ήχο πολύ δυνατότερο από το καλάμι. Γιατί ήταν πολύ μακρύτερο φυσικά. Το κέρατο λοιπόν είναι ο προάγγελος του κόρνου, του χάλκινου κόρνου που γνωρίζουμε. Βέβαια στις μέρες μας τα κάνουμε από μέταλλο, εκμεταλλευόμενοι την ελαττότητα και την ολκυμότητα του μετάλλου να λιώνει και να του δίνουν το κυκλικό σχήμα για να μην είναι πολύ μακρύ και πιάνει χώρο. Επίσης από τα βούκινα στις ακρογιαλιές, φυσώντας το, πέρα δηλαδή που το άκουσε τη θάλασσα μέσα από το βούκινο, φυσώντας το, διαπίστωσε ότι μπορούσε να παράγει ήχο και το χρησιμοποίησε και αυτό σαν μουσικό όργανο. Το βούκινο ονομάζεται στρόμβος και πολλοί θεωρούν ότι από τη λέξη αυτή στρόμβος προκύπτει το τρομπέτα στις μέρες μας, δηλαδή το χάλκινο όργανο, η τρομπέτα και όλα τα υπόλοιπα της οικογένειας, τρομπόνι, τούμπα κτλ. Φυσικά πήρε και τα δέρματα των ζώων, πέρα από τα έντερα που τα έκανε χορδές που ήδη έχουμε πει, πήρε τα δέρματα και είδε ότι τεντώνοντάς τα παράγουν αυτόν τον κρουστό ήχο. Με λίγα λόγια, ο δημιουργός του κόσμου έκανε δωρεά οργάνων στον άνθρωπο από τα νεκρά πλάσματα του κόσμου του, δωρίζοντάς του το ξύλο, το κέρατο, το βούκινο, το δέρμα κτλ. Κτλ. Για να μπορεί ο άνθρωπος να παράγει μελωδία και αρμονία και να την απολαμβάνει με την καρδιά του. Προχωρώντας προς το τέλος, θα εισάγω και το άλλο ένα δίπολο αντιθέτων. Για να ολοκληρώσουμε με το πώς κατασκευάστηκε, πώς φτάσαμε στο σημερινά έγχορδα με δοξάρι και το βιολί, τον βασιλιά των οργάνων. Υπάρχει άλλος ένας μύθος κατά τον οποίο η Λιτό, φέροντας το σπέρμα του Δία φυσικά, για να γλιτώσει από το την οργή της Σύρας, φυγαδεύτηκε στην Δήλο και γέννησε εκεί τα δύο δίδυμα, τον Απόλλωνα και την Άρτεμις. Ο Απόλλωνας, είπαμε, ήταν ο θεός της μουσικής με τη λύρα του. Η Άρτεμις, όλοι ξέρουμε ότι ήταν η θεά του κυνηγιού με το τόξο της. Εκείνη λοιπόν την ιερή στιγμή όπου σύρθηκε το τόξο του κυνηγιού, το τόξο του πολέμου, το δοξάρι της Αρτέμιδος επάνω στη λύρα του Απόλλωνα, εκείνη την ιερή στιγμή όπου αυτά τα δύο δίδυμα αδέλφια σμίξανε ξανά σε σάρκα μία, δημιουργήθηκε ο βασιλιάς όλων των μουσικών οργάνων, το βιολί, η λύρα και το δοξάρι. Κλείνοντας, όπως και την προηγούμενη φορά, στην πρώτη μου ομιλία, θα σας παρουσιάσω μαζί με το φίλο μου, τον αγαπημένο, τον Στέφανο τον Κοζάνη, μία σονάτα, ένα μέρος από μία σονάτα του Μότσαρτ, για να κλείσει και μουσικά αυτή μου η ομιλία στο Διεθνές Φεστιβάλ για τον Πυθαγόρα. Ο Μότσαρτ ήταν μία ιδιοφυΐα φυσικά της μουσικής, κατά πολλούς είναι και η μεγαλύτερη ιδιοφυΐα όλων των τεχνών, όλων των εποχών και όλων των γενεών. Η τελευταία του συμφωνία είναι η κορονίδα όλων των συμφωνιών και ονομάζεται η Συμφωνία του Διός.
βουνό του Δία είναι λίγο στα δεξιά μου, βλέπω την κορυφή. Δεν θα σας παίξουμε φυσικά τη συμφωνία του Διός, καθώς θέλει ολόκληρη συμφωνική ορχήστρα με όλα αυτά τα όργανα που προαναφέραμε και τον τρόπο που δημιουργήθηκαν. Θα σας παίξουμε μία σονάτα για βιολί και πιάνο. Μία σονάτα για τον βασιλιά των οργάνων το βιολί και τη βασίλισσα το πιάνο. Γιατί η βασίλισσα των οργάνων είναι το πιάνο. Και εδώ ας κλείσουμε βλέποντας και ακούγοντας αυτό το μουσικό κομμάτι με άλλο ένα δίπολο και να σκεφτούμε τον Οδυσσέα, ο οποίος γύρισε στην Ιθάκη και χρειάστηκε να τεντώσει και αυτό στο δοξάρι του, να το περάσει μέσα από μια δωδεκάφθοκη σειρά πελέκια, ενώ η Πινελόπη καθόταν στον αργαλιό της, ένα, το χαρακτηρίζω εγώ, πιάνο της εποχής, και έπλεκε το μουσικό της υφάδι. Ας φανταστούμε λοιπόν αυτό το δίπολο της μίξης, του μιξήματος του Οδυσσέα και της Πινελόπης, του δοξαριού και του αργαλιού, του βιολιού και του πιάνου, και να ακούσουμε και αυτή τη σονάτα του Μότσαρτ.